Πριν 50 περίπου χρόνια δούλευα στο ΙΓΜΑ και είχα έρθει εδώ σε αυτή την τοποθεσία. Μας λέγανε ότι υπήρχαν αρχαία και πράγματι βλέπαμε φρεσκοσκαμμένα σημεία. Όλο στοιχείως βρέθηκα σήμερα εδώ και πράγματι εν τω μεταξύ βλέπαμε και αρκετά σημεία σκαμμένα και τώρα έχουν κάνει πάρα πολλές τρύπες. Μάλιστα εδώ έχουν πετάξει και ένα σπασμένο κιούπι, αλλά βλέπω ότι εδώ πρέπει να βρήκανε κάτι καλό. Κοιτάξτε αυτές τις λαξισμένες πέτρες, αυτές εκεί. Εδώ που λέτε πρέπει να βρήκανε κάτι σημαντικό εδώ μέσα. Ίσως το κιούπι να ήταν εδώ μέσα, σε αυτή την τρύπα εδώ, αλλά μάλλον τάφος είναι, γιατί έχει αυτή την πλάκα τη μεγάλη, ταφόπλακα δηλαδή. Το άλλο της κομμάτι είναι εδώ. Τελικά ξέρουμε τι έχουμε σαν τόπος. Λίγο δύσκολο. Συνέχεια βγαίνουν στην επιφάνεια πράγματα τα οποία τα αγνοούμε. Δεν ξέρουμε τι ακριβώς να ήταν. Φυσικά αυτά είναι ψηλά γράμματα και ανήκουν στους αρχαιοκάπηλους. Έχουν αναλάβει όλη αυτή τη πολιτιστική κληρονομιά να εκμεταλλεύονται. Παντού πέτρες. Κομμάτια δηλαδή. Και εδώ. Και εδώ. Σκαμμένα. Αυτά.